Οι τεστ της Ακαδημίας μας είναι εξαιρετικοί επαγγελματίες. Ο κάθε ένας στο είδος του. Είναι οι άνθρωποι που θα βοηθήσουν τους σπουδαστές μας να απογειώσουν το ταλέντο τους. Διευθύντρια της Ακαδημίας, η μοναδική Ηρώ. Υπεύθυνος τμήματος φωνητικής, Mr. Eurovision, Άλεξ Παναγής. Vocal coach, η Στεφανία Ρίζου. Καθηγητής κινησιολογίας και χορογράφος μας, ο Χάρης Πούσιος. Καθηγήτρια θεατρικής έκφρασης, η Μαρία Σολομού. Η matchmaker των σπουδαστών, η υπέρλαμπρη Αλεξάνδρα Κατσαΐτη. Τι λάμψη είναι αυτή, αγάπες μου, καλώς ήρθατε. Αλεξάνδρα Κατσαΐτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μαρία Σολομού. Άλεξ Παναγής. Η διευθύντρια Ηρώ, αγάπη μου, αγαπημένη μου. Στεφανία Ρίζου, coach μας. Ο Χάρης Πούσιος. Και εδώ πάω στον καθηγητή Φίπστερο Φίλιππος Ιωάννου. Ο social media καθηγητής μας. Έλα παιδιά, τι γίνεται! Δώσε! Καλά αυτό έχετε μόνο. Καλά τρέμει και ο Φίπστερ. Λοιπόν, μισό λεπτό. Ηρώ μου, πες μου σε παρακαλώ πολύ, θα διευθύνεις την Ακαδημία του Fame Story. Θα διευθύνω. Φέρτε μου καλέ το κλειδί. Ένα λεπτό. Τέλεια. Ακούς, θα σου δώσω το κλειδί της Ακαδημίας. Όταν θα τελειώσουμε θα σου πω τι θα κάνεις με αυτό. Λοιπόν, Κρίς Παναγής, πες μου σε παρακαλώ πολύ. Χαίρετε. Πώς σου φαίνεται, καλώς ήρθες εδώ πέρα. Ευχαριστώ στο Fame πάρα Story. πολύ. Είμαστε πανέτοιμοι, πραγματικά ανυπομονούμε να πιάσουμε αυτά τα παιδιά από το χέρι. Ο Άλεξ έχει πάει 2 φορές στη Eurovision, να ξέρετε. Προσέχετε. Ο Άλεξ Παναγή είναι... Έχεις αγχώς. Έχω λίγο άγχος, Θέλω γιατί να θέλουμε είσαι η καλύτερη version του εαυτού μου. Αυτό μόνο. Για αυτά τα παιδιά για τα οποία θα είμαστε πρότυπα εμείς. Είναι αλήθεια αυτό. Γι' αυτό είναι πρέπει να μεγάλη βάλετε ευθύνη. τα δυνατά σας. Αυτό τα κάνω. Μαρία μου, Καλησπέρα. Κλάρα μου, πόσο χαίρομαι που είσαι εδώ. Αυτό το μαλλί να είχα. Καλησπέρα σε όλους. Καλή αρχή. τι Καλή μας ωραία. αρχή. Τι ωραίες φατσούλες. Γενικώς, πολύ χαιρόμαστε που είμαστε όλοι εδώ. Μαρία Θεάρα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ιδιαίτερος ο ρόλος σου στην Ακαδημία. Ναι, αλλά Και είναι αυτό το κάνεις τόσα χρόνια. Κάνω περίπου 15 χρόνια κρυβελόκια. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ. Θα μάθεις τα παιδιά. Σας αγαπώ. Θα μάθεις τα παιδιά να εκφράζουν το τραγούδι τους. Αυτός είναι ο στόχος. Κάποια έκφραση. Όχι... να το πω λίγο λαϊκά. Να μην είμαστε αμήχανοι πάνω στη σκηνή. Και να... Όχι όμως μικρό θεατρικό. Όχι. Δεν έχεις καθόλου άγχος. Έχεις... Δεν έχω άγχος με τα παιδιά. Την άλλη Παρασκευή θα είναι το live, μπερδευόμαστε. Ναι, την άλλη εδώ Παρασκευή. στο Stars 9. Ναι, Την άλλη Παρασκευή να μου πεις εντυπώσεις από τα παιδιά, έτσι. Εννοείται, όλα Καλούς θα και τα λέω. κακούς. Όλα. Ωραία. Συνεχίζω. Έχουμε από εδώ. Συγγνώμη. Βέβαια. Αλεξάνδρα μου, όχι το έχω εδώ στο αυτή. Αλεξάνδρα μου, ξανά μαζί εδώ. Και δεν τραγουδάμε. Ναι, δεν τραγουδάμε καλό για τα παιδιά. Να σου πω, styling, θα τους μάθεις, για πες μας. Καταρχήν χαίρομαι πάρα πολύ να πω καλώς ορίσατε στα παιδιά. Καλή Πόσο επιτυχία. τυχεροί είστε με αυτούς τους καθηγητές. Θα απογειώσει το image σας η Αλεξάνδρα μας. Σας αγαπώ, ευχαριστώ πολύ. Είμαι πανευτυχής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλο αυτό. Είναι ό,τι καλύτερο να μπορείς να έχεις νέους ανθρώπους και να τους βοηθάς να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα. Και γι' αυτό Αυτό είμαστε είναι. εδώ. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι που σας Πάρα έχουμε. πολύ Στεφανία κι εμείς. μου, κουκλάρα μου. Νίκο μου. Από το Just το Fame. Φωνάρα μου. Πώς τα βλέπεις εδώ πέρα από τα παιδιά μας, ό,τι έχεις προλάβει Θα σου να πω, ακούσεις. εμείς δουλέψαμε αυτήν την εβδομάδα. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σε αυτή την παρέα εδώ, αλλά κυρίως χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σε αυτό το παρεάκι εδώ. Γιατί αυτό το παρεάκι, να ξέρεις, είναι ήδη
πάρα πολύ δεμένο και έχουμε πάρα πολλά πράγματα να κάνουμε και πάρα πολλά πράγματα να δείξουμε. Οπότε είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι μέρος του, να ξέρεις. Εγώ περιμένω πολλά από εσάς, να το ξέρετε. Από τα παιδιά βασικά θα περιμένεις. Και έχουμε κι άλλον έναν που λείπει. Έχουμε τον Νικόλα Vocal που λείπει. coach, τον Νικόλα το Ραπτάκη, που είναι με την Άννα Βύση στην Κύπρο, που γιορτάζει σήμερα τα 50 της χρόνια. Χάρης Κούσιος, λοιπόν, καλώς ήρθες στο Fame Story. Καλώς σας βρήκα, μεγάλη μου Ο χαρά. χορογράφος μας θα διδάξει τα παιδιά μας κινησιολογία και όχι μόνο. Ήδη κάναμε πολλά πράγματα με τα παιδιά, από όσο είδατε, λίγο δεν τα πειράξαμε πολύ για να τα δούμε έτσι στη δική τους εκδοχή ποιες και ποιοι είναι. Έχεις κάνει και όλα τα μπαλέτα, το show και λίγο εμένα. Ισχύει και λίγο εσένα, αλλά δεσμευτήκαμε για πιο πολύ, έτσι. Ναι. Στον τελικό ολόκληρη χορογραφία. Κακός σου είναι, αυτό θα το Εγώ καταλάβεις. βάζω τα χέρια μου να βγάλω τα μάτια μου, αλλά θα το κάνω. Νιώθεις, έχεις τράξει σήμερα. Όχι, δεν πρόλαβα να το σκεφτώ ακόμα αυτό, αλλά νιώθω πολύ ενθουσιασμένος και πολύ ικανοποιημένος από ό,τι έχω δει μέχρι τώρα. Τέλεια! Φίπστερ, έφυγε το άγχος λίγο. Μα ακούγομαι. Ακούγεσαι, καλέ. Ρε Νίκο, συγγνώμη. Είναι δυνατόν... Είναι δυνατόν να μην τραγούδησες. Τι ήρθαμε εδώ να κάνουμε. Στον Αντώνη Ρέμο πες τα. Συγγνώμη. Κύριε Ρέμο, δεν μπορεί να τραγουδήσει ο Νίκος ο Κοκλώνης. Έχω Όχι. κοινό. Με τόσα, παιδιό, λοιπόν, με τόσες φωνές εδώ πέρα, στο τέλος θα δούμε. Μα να μην πούμε... Δεν έχει δίκιο ο Τόνης, δεν έχει δίκιο. Το τέλος τώρα είναι... Μάτι, Όχι, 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 Εγώ όχι. να. Εγώ. Το Fame Story είναι για να κάνει αστέρια τα παιδιά αυτά. Ούτε εμάς, ούτε τον Νίκο. Εγώ έχω Παρακαλώ δικογραφία, είμαι. Νίκο, εσύ το αστέρι το έχεις πάρει. Άσε να πάρουν τα παιδιά τώρα λίγο την αστερόσκονή σου. Λοιπόν, έχω παραδώσει ένα κλειδί στην Ηρώ. Είναι το κλειδί της Ακαδημίας. Πού είναι το μικρόφωνο. Δώστε. Είναι βαριά η ευθύνη σου, Ηρώ. Είναι η ευθύνη βαριά, ναι. Κοιτάξτε, θα προσπαθήσουμε να κρατήσουμε τις ισορροπίες ανάμεσα στους φοιτητές, στους μαθητές, στους σπουδαστές. Αλλά θέλω να ξέρετε όλοι ότι εμείς είμαστε εδώ για να είμαστε στα παιδιά που θα προσπαθούν. Θα είσαι αυστηρή. Γιατί μου βγάζει ένα προφίλ καθηγήτρες μαθηματικών που είναι αυστηρή. Κοίταξε, υπάρχουν δύο κομμάτια. Το ένα είναι ότι πρέπει να κρατάμε κάποια όρια για να μπορέσει να υπάρξει αυτή η Ακαδημία. Και το δεύτερο κομμάτι είναι ότι πρέπει να είμαστε πολύ ανθρώπινοι για να είμαστε μέσα στην ψυχή τους και να τους μείνουν κάποια πράγματα φεύγοντας από εδώ. Αυτό είναι αυτό πολύ τυχεροί, είστε πολύ τυχεροί που έχετε αυτούς τους καθηγητές. Σας το λέω με σιγουριά. Λοιπόν, σου έδωσα το κλειδί, παρακαλώ να πάτε γρήγορα στην Ακαδημία για να δείξουμε σε λίγο ζωντανά και την Ακαδημία του Fame Story, να συνδεθούμε. Καλή μας αρχή, καλή μας αρχή. Χειροκρότημα για τους καθηγητές μας και τη διευθύντρια. Δουλίτσα γίνεται, κάτι γίνεται στο Fame Story και εμείς μικρό διάλειμμα όσο πάνε στην Ακαδημία και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο.